Έλεγχος υγειονομικής υπηρεσίας EFET στην επιχείρησή σου. Τι δείχνεις? Το 80% των επιχειρήσεων δεν έχουν ολοκληρωμένο φάκελο. Κι όμως, είναι υποχρεωτικός. Πίστεψέ με, είναι η καλύτερη ασπίδα σου. Και τρίτον και τελευταίον, είναι το πρώτο πράγμα που θα σου ζητήσουν. Στο γραφείο μας φτιάχνουμε το φάκελο πλήρως ψηφιακά και φυσικά. Και τι περιλαμβάνει? Σύστημα αυτοελέγχου, τεχνική έκθεση και διάγραμμα ροής υπογεγραμμένα από δικό μας τεχνολόγο τροφίμων, διαχείριση αλλεργιογόνων, φύλλα παρακολούθησης, οδηγίες προσωπικού και πολλά άλλα. Το βασικότερο, συμμόρφωση 100% με την ισχύουσα νομοθεσία. Και τώρα το δυνατό σας χαρτί. Με μια σάρωση QR code, ο ελεγκτικός μηχανισμός μπορεί να αντλήσει απευθείας όλα τα πρωτότυπα δικαιολογητικά και έντυπα που διατηρεί η επιχείρηση. Πλεονεκτήματα για εσάς, δεν καθυστερεί ο έλεγχος, ειδικά τη στιγμή που μέσα στην επιχείρησή σας έχετε δουλειά. Οι εφαρμογές μας είναι 100% φτιαγμένες από εμάς με ψηφιακή διαχείριση σε real time. Η υγειονομική κάλυψη Λέσβου και η ομάδα μας είναι η εσπίδα σας στην υγειονομική συμμόρφωση.